Καλά, εσύ. Ναι. Εντάξει. Αυτό το κόβουμε μοντέλο στα 3 και από εκεί. Ένας μου είπε ότι αυτό και θα δω και δεν μου το έκανε. Δεν κάνουμε. Και όμως μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό το σάκελο εδώ. Πάρα πολύ. Λάστιχο εδώ, συνέχεια να δω. Μόνο προστασία.
Τώρα το πάρκινγκ του πιστικό το κλείνεις με αυτό νερό, αλλά θα ξεκινήσει καινούργιο. Και είναι αυτό το λίγο και μια εργασία που πέρα στο κάρι που κάνουμε, εδώ ακριβώς, να δω τι είναι, πόνο. Πόνο. Θα σε πω μια κάνα και τι. Ναι, θέλω. Αυτό. 6,5-7. Μια μέρα, 26 χιλιόμετρα και μετά από ένα πόνο. Δεν είναι πρέπει να πάρεις την επιτροπή. Bene, mettiamo via. Φλατζούλο, καπάκι και οδηγιά.
ώρες. Ένα άτομο. Είναι να πάρει δύο και να γίνει. Δεν γίνεται, γιατί πρέπει να τα στείλεις για καθαρισμό. Και αν Έλα. Έχουν κάποιο θέμα, πες μου. δεν έγινε αυτά. Αλλά για να μάθω είχε να αλλάξει. Όχι, δεν το το άλλο. Της άρεσε να μάθω την Τετάρτη.